ένα βίντεο με τον ξάδερφό μου τον Ισμέτ που ήρθε από τη Δανία για μας και για... Και απλά ήρθε από τη Δανία για να το δούμε, να μας δει και να παίξουμε λίγο μπροστά μαζί και αυτό. Και τώρα ήθελα να μπει σε ένα βίντεο και εγώ του έκανα τη χάρη και τον έβαλα σε αυτό το βίντεο που βλέπετε τώρα εσείς και πάμε να παίξουμε ένα μάτσο. Ναι. Και δούμε αν θα κερδίσουμε. Ο Χάρης θα μας δείξει αν είμαστε καλοί να κερδίσουμε όλο το παιχνίδι. Ναι. Βαριέμαι να περιμένω τόσο πολύ για να πει. Όχι τόσο καλή, αλλά το δίνω. Αν κερδίσουμε. Όπα ρε, αυτός πώς πήρε νόρι. Μπορεί με λεφτά. Κι εγώ θέλω να βάλω λεφτά στο κινητό μου να πάρω νόρι, αλλά δεν μπορώ. Δεν πειράζει. Το σκότωσα. Όχι, όχι, όχι. Μπίμπι. Όχι ρε. Για λίγο. Πεθαίνεις. Όχι, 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 όχι. Θα πεθάνω. Όχι, πέθανα. Όχι ρε φίλε. Όχι. Δεν πειράζει. Αυτό δεν πήγε πολύ καλά. Δεν πειράζει. Ισμέτ, θες να παίξουμε άλλο ένα μάτς. Ήθελα. Μόνο μου έτσι. Αν με θέλεις για άλλο ένα μάτς, εγώ θα ήθελα. Πάμε. Κι εγώ θέλω. Και σε ένα άλλο βίντεο που θα κάνω σε λιγάκι, λίγο πιο μετά, μπορεί και αύριο να κάνω ένα βίντεο, θα μπει και ο Ισμέτ και ένας ξαδερφός μου, δεν λέω το όνομα του επειδή μπορεί να μην θέλει να του το πω, να πω το όνομα του από τώρα, και θα δείτε. Θα παίξουμε... Είμαι χάλια στο νιώ. Γράψτε στο comment αν είμαι χάλια. Θα παίξουμε τρίο showdown με τον ξαδερφό μου. Ο Ισμέτ και ένας άλλος. Ουι. Πάμε. Πάμε. Πάνω είναι. Το κανένα showdown. Εντάξει. Δεν κόλλησε. Του πράσινο μόνο του. Όχι! Για λίγο θα τον είχα σκοτώσει, ναι! Και γίναμε πρώτοι. Μου πάρε από τα κύπελα. Και αυτό ήταν το βίντεο μας. Γεια!